Προστάτης χωρίς στίγμα. Κάθε 3 λεπτά ένας άνδρας διαγιγνώσκεται με καρκίνο του προστάτη. Ο καρκίνος του προστάτη είναι ο δεύτερος συχνότερος καρκίνος στους άντρες. 1 στους 10 άντρες θα εμφανίσει κάποια στιγμή καρκίνο του προστάτη. Συχνά ο καρκίνος του προστάτη γίνεται αντιληπτός σε προχωρημένο στάδιο, αφού στα πρώτα του στάδια είναι ασυμπτωματικός. Η σημασία της έγκαιρης διάγνωσης. Ο τακτικός έλεγχος από τον γιατρό μας μπορεί να ανιχνεύσει κάποιο πρόβλημα στον προστάτη πριν την εμφάνιση των συμπτωμάτων ή να ανακαλύψει τον καρκίνο σε πολύ αρχικό στάδιο. Ο καρκίνος του προστάτη μπορεί και να ιαθεί αν διαγνωστεί έγκαιρα. Η έγκαιρη διάγνωση και οι εξελιγμένες θεραπείες οδηγούν σε πολύ υψηλά ποσοστά επιβίωσης. Αντίθετα, αν διαγνωστεί σε προχωρημένο στάδιο, το ποσοστό επιβίωσης φθήνει σημαντικά, ενώ αυξάνεται σοβαρά η πιθανότητα μετάστασης. Η σημασία της ψυχολογικής υποστήριξης. Ο φόβος επιπτώσεων στη σεξουαλική ζωή κάνει πολλούς άντρες να ντρέπονται να αναφέρουν πιθανά συμπτώματα του προστάτη ακόμα και στο γιατρό τους. Ενημερωνόμαστε για την ασθένειά μας και συζητάμε τις θεραπευτικές μας επιλογές με τον γιατρό μας. Ο ενημερωμένος ασθενής έχει καλύτερα αποτελέσματα. Οι ψυχολογικές επιπτώσεις που ίσως εμφανιστούν έχουν πολύπλευρες συνέπειες στη ζωή των ασθενών. Ένας ψυχολόγος μπορεί να προσφέρει βοήθεια προκειμένου να ξεπεράσουμε συναισθήματα άγχους, αγωνίας, άρνησης και απογοήτευσης, να βελτιώσουμε την εικόνα που έχουμε για εμάς και την αυτοεκτίμησή μας. Μιλάμε για το πρόβλημά μας. Δεν μένουμε μόνοι.